Για τα έπιπλα του νέου μου σπιτιού πήγαμε στη Θεσσαλονίκη, στο κατάστημα της The Home, εδώ που θα έβρισκα όλα όσα έψαχνα. Έπιπλα τα οποία μπορούν να γίνουν όπως ακριβώς τα έχουμε φανταστεί, με custom διαστάσεις, υφάσματα, χρώματα, μαξιλάρια. Εξάλλου η The Home είναι μία από τις ελάχιστες εταιρείες που είναι και κατασκευαστές, δηλαδή μπορούν να προσαρμόσουν κάθε λεπτομέρεια στα μέτρα μας. Αυτό που μου έκανε τεράστια εντύπωση είναι πως εδώ μπορείς απλά να τους δείξεις φωτογραφίες από το σπίτι σου και εκείνοι να σου προτείνουν ιδέες και λύσεις που ταιριάζουν απόλυτα στο δικό σου χώρο. Είτε αυτό ονομάζεται εξοχικό, είτε κάποιο καφέ, είτε ακόμα και ένα ξενοδοχείο σε ένα νησί. Με 60 χρόνια εμπειρίας εξάλλου καταλαβαίνουν αμέσως τι θέλεις και το φτιάχνουν ακριβώς όπως το θέλεις. Για καναπέ επέλεξα το μοντέλο Los Angeles, έναν γωνιακό καναπέ με μοντέρνο σχεδιασμό και δυνατότητα προσαρμογής στις διαστάσεις και τα υφάσματα της επιλογής μου. Τα υφάσματα είναι όλα διάβροχα και αλέκιαστα από την εταιρεία Υφάσμα, ιδανικά για καθημερινή χρήση. Το τραπεζάκι σαλονιού Art, βραβευμένο για το σχεδιασμό του, τράβηξε αμέσως την προσοχή μου με αυτήν την κεραμική επιφάνεια υψηλής αντοχής που το ξεχωρίζει. Εννοείται ότι το πήρα. Για την τραπεζαρία καταλήξαμε σε στρογγυλή με την εντυπωσιακή βάση της επενδυμένη με πηχάκια να αποτελεί την τελευταία τάση στη διακόσμηση, ενώ από καρέκλες επιλέξαμε τις Esdra, μοντέρνες, με πλάτη από τα πετσαρία και μασίφ ξύλινο σκελετό, ένα σχέδιο που είναι από τα πιο δημοφιλή trends στο interior design, ενώ τα μπουκλέ υφάσματα προσθέτουν υφή και ζεστασιά στο χώρο.